Θα δείξουμε τώρα πώς μπορώ να προσθέσω ή να αφαιρέσω καύσιμο με τον εξής απλό τρόπο. Είστε στο μοντέλο F9, το αυτοκίνητο λειτουργεί με βενζίνη, ο χρόνος ψεκασμού της βενζίνης αυτή τη στιγμή είναι 2,7 με 2,8. Ενεργοποιώντας το υγραέριο, αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι να μην έχουμε μεγάλες μεταβολές από τον αρχικό χρόνο λειτουργίας της βενζίνης. Βλέπετε λοιπόν ότι είμαστε στο ίδιο, είμαστε τα μπέκ της βενζίνης, πάντα εννοούμε ότι βρίσκονται στο 2,7 με 2,8. Αλλάζω, βάζω τη λειτουργία σε βενζίνη και παρατηρώ ότι είμαι ακριβώς στο ίδιο. Προσέξτε τι θα συμβεί εάν πάω να μεταβάλω το μείγμα. Είμαι σε λειτουργία υγραερίου, το στίγμα της λειτουργίας βρίσκεται στην κουκκίδα 2,3, στην τρίτη δηλαδή κουκκίδα στην ουσία. Την μαρκάρω πατώντας κλικ πάνω της, γίνεται άσπρη, και με το βελάκι προς τα πάνω μπορώ να προσθέσω μείγμα, ανεβάζοντας το προς τα πάνω. Πατώντας Enter αποθηκεύεται η κίνησή μου και προσέξτε λοιπόν το χρόνο ψεκασμού της βενζίνης μειώθηκε και πήγε στο 2,4. Αυτό σημαίνει, και ακόμα περισσότερο, στο 2,3. Αυτό σημαίνει ότι η μεταβολή που έχω κάνει στο μείγμα, αυτό το περισσότερο μείγμα που έχω δώσει, έγινε αντιληπτό από τον αισθητήρα οξυγόνου, αμέσως αντέδρασε ο εγκέφαλος του αυτοκινήτου και μείωσε το χρόνο ψεκασμού του ανοίγματος των μπέκ για να μειωθεί η ποσότητα η οποία εσκεμμένα πρόσθεσα. Προσέξτε τι θα γίνει στην αντίθετη περίπτωση. Κατεβάζοντας το βελάκι προς τα κάτω και πατώντας Enter θα αφαιρέσουμε καύσιμο. Προσέξτε, πατάω Enter. Αφαιρώντας καύσιμο, δείτε τι συμβαίνει. Ξανά το ίδιο, ξανά την πληροφορία του αισθητήρα οξυγόνου, η μετάδοση του αποτελέσματος της ποσότητας του οξυγόνου μες στα καύσιμα και η αντίδραση, βλέπετε, του εγκεφάλου να αυξήσει πλέον το χρόνο, να το πάει στο 2,9 για να κρατηθεί η στοιχειομετρία. Στην προκειμένη περίπτωση πρέπει να δώσουμε λίγο ακόμα για να έρθουμε στο 2,7. Βλέπετε, ανεβάζω τις κουκκίδες, 2 κλικ, πατάω Enter και είμαι στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Κάνω την αλλαγή, είμαι ακριβώς το ίδιο. Την ίδια διαδικασία ρύθμισης θα δείξουμε τώρα, με τη διαφορά ότι θα βλέπουμε και τα αποτελέσματα της διόρθωσης του εγκεφάλου της βενζίνης μέσω των trim διόρθωσης, των short time fuel trim και το long time fuel trim. Ας συνδεθούμε με τη διαγνωστική θύρα. Αμέσως δεξιά βλέπουμε τα αποτελέσματα. Επιστρέφουμε στο χάρτη διόρθωσης, ενεργοποιούμε το υγραέριο. Δείτε τι θα συμβεί στην περίπτωση που θα ανεβάσω το μείγμα, στην ουσία που θα προσθέσω μείγμα. Δείτε το short time fuel trim, αμέσως γίνεται αντιληπτή η ποσότητα του μείγματος και αμέσως παίρνει αρνητικές τιμές, που σημαίνει ότι αυτές οι τιμές είναι η διόρθωση το μείον που γίνεται στο χρόνο ψεκασμού των μπέκ της βενζίνης. Κοιτάξτε, είναι μείον 14. Πάμε ξανά να αφαιρέσουμε καύσιμο. Δείτε την αμεσότητα του αισθητήρα οξυγόνου και αμέσως την αμεσότητα της διόρθωσης σύμφωνα με την καθοδήγηση του αισθητήρα οξυγόνου του εγκεφάλου της βενζίνης. Κοιτάξτε, πήγε θετικές. Αφαιρώ κι άλλο. Όσο αφαιρώ, τόσο οι τιμές είναι θετικές, τόσο ο χρόνος ψεκασμού ανεβαίνει. Με αυτήν τη φιλοσοφία λειτουργεί η διόρθωση του εγκεφάλου της βενζίνης μέσω του αισθητήρα οξυγόνου. Εμείς θα πρέπει να ακολουθήσουμε ακριβώς την διόρθωση που γίνεται με τη βενζίνη. Παρατηρώντας λοιπόν εδώ, βάζοντας το αυτοκίνητο στη βενζίνη, βλέπουμε ότι ο χρόνος ψεκασμού λειτουργίας είναι στο 2,7. Το short time fuel trim βρίσκεται σε τιμές συν πλην 5 κοντά στο 0. Βάζοντας το υγραέριο, παρατηρούμε τιμές γίνονται θετικές, που σημαίνει ότι πρέπει να προσθέσουμε καύσιμο. Ανεβάζω την κουκκίδα, πατάω Enter, περιμένω να γίνει η απόκριση. Είμαι λίγο πιο πάνω από
το ζητούμενο, κατεβαίνω ένα κλικ, πατάω Enter και παρατηρώ ότι είμαι πάνω κάτω κοντά στη λειτουργία της βενζίνης. Αυτούς τους δύο τρόπους μπορείτε να ρυθμίσετε το αυτοκίνητο. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και στην οδήγηση στον δρόμο, παρατηρώντας τους χρόνους ψεκασμού της βενζίνης ή τα short time fuel trim και τα long time fuel trim, που είναι το άμεσο αποτέλεσμα της ανάλυσης του αισθητήρα οξυγόνου και η κατεύθυνση θετική ή αρνητική που παίρνει ο εγκέφαλος της βενζίνης για να διορθωθεί.